Χωρίς φιλοσοφία, χωρίς μαθηματικά, χωρίς την ιστορία, η μουσική δεν μπορεί να υπάρξει. Δεν έχει νόημα, είχε πει σε μια από τις σπάνιες συνεντεύξεις του ο Ιάννης Ξενάκης. Αναζητώντας την αρχή των όντων, τη γνώση του κόσμου και των αρχών λειτουργίας του. Οι πλατωνικές ιδέες είναι τα αντικείμενα της καθαρής σκέψης. Οι ιδέες είναι ακόμη οι μαθηματικές έννοιες και οντότητες. Η ισότητα, η ενότητα, η πολλαπλότητα, ο αριθμός, το σημείο, η γραμμή, το γεωμετρικό σχήμα, το στερεό. Ο Πλάτων επιχείρησε να εξηγήσει πως τα 4 στοιχεία Φωτιά, γη, αέρας και νερό, συνδυαζόμενα σε διάφορες αναλογίες, παράγουν ουσίες υλικές οι οποίες αλληλεπιδρούν μεταξύ τους. Μία ιδέα, 3 μουσικοί. Αποπειραθήκαμε να δημιουργήσουμε μία μουσική σύνθεση βασισμένη στις ιδιότητες των πλατωνικών στερεών. χρησιμοποιήσαμε ιδέες και τεχνικές που αντλήσαμε από τη φιλοσοφία, τα μαθηματικά και την μουσική. Είμαστε 3 μαθητές της Δευτέρας Λυκείου. Τοποθετήσαμε τα 5 πλατωνικά στερεά κατά αύξοντα αριθμό εδρών. Για κάθε στερεό σημειώσαμε τον αριθμό των κορυφών, ακμών και εδρών. Χρησιμοποιήσαμε τη δυτική μουσική σημειογραφία και αριθμίσαμε τις νότες από το 1 έως το 8. Αποκωδικοποιήσαμε τους αριθμούς κορυφών, ακμών, εδρών με τη σειρά και απομονώσαμε το μουσικό μοτίβο που αντιστοιχεί σε κάθε πλατωνικό στερεό. Αυτά τα μοτίβοι έγιναν τα λέγκο μας και γύρω από αυτά αναπτύξαμε τη σύνθεσή μας. Ο Γιώχαν Σεμπάστιαν Μπαχ έκρυβε τη μουσική υπογραφή του στις συνθέσεις του. Εμείς κάναμε κάτι αντίστοιχο κρύβοντας μέσα στη σύνθεσή μας τα 5 μουσικά μοτίβοι των 5 πλατωνικών στερεών. Συναντηθήκαμε πολλές φορές και διαδικτυακά για να αποφασίσουμε τη συνθετική τεχνική αλλά και να εναρμονίσουμε το θέμα μας. Με αρρωγό τις μουσικές μας γνώσεις αρχίσαμε να ταξιδεύουμε στους ήχους με φόντο την αρμονία του μπαρόκ, του κλασικισμού και της τζάζ. Μία ιδέα, 3 μουσικοί, μία σύνθεση. Υποθέτουμε ότι κάτι ανάλογο γινόταν πράξη στην Πλατωνική Ακαδημία. Αν αληθεύει η πληροφορία ότι η επιγραφή στην είσοδό της ήταν το γνωστό
μηδής αγιομέτρητος εισίτου.